Σε πλήρη εφαρμογή τίθεται ένα νέο ψηφιακό σύστημα ελέγχου από την Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων, τη λεγόμενη ΑΔΕ, το οποίο βασίζεται στη χρήση των καμερών των σταθμών διοδίων προκειμένου να εντοπίζονται οχήματα που κυκλοφορούν χωρίς να πληρούν τις νόμιμες προϋποθέσεις. Η νέα αυτή μέθοδος διασταύρωσης αλλά και εποπτείας αφορά οχήματα που φέρονται να έχουν τεθεί σε ακινησία, δεν διαθέτουν κτέο, δεν έχουν καταβάλει τέλη κυκλοφορίας ή δεν είναι ασφαλισμένα. Η νέα δράση της ΑΔΕ εντάσσεται στο πλαίσιο της ενίσχυσης της φορολογικής συμμόρφωσης, της καταπολέμησης της παρανομίας αλλά και της βελτίωσης της οδικής ασφάλειας. Το μέτρο ανακοινώθηκε επισήμως τον Μάιο του 2025 και η πλήρης εφαρμογή του αναμένεται από την 1η Οκτωβρίου του 2025, ενώ ήδη έχει τεθεί σε πιλωτική φάση με αποστολή δεδομένων από εταιρείες διαχείρισης διοδίων. Ας δούμε τώρα πώς λειτουργεί το νέο σύστημα. Το νέο μοντέλο ελέγχου βασίζεται στη διασταύρωση ψηφιακών δεδομένων. Ειδικότερα, οι εταιρείες που διαχειρίζονται τους αυτοκινητοδρόμους αλλά και τους σταθμούς διοδίων αποστέλνουν ανά εβδομάδα στην ΑΔΕ λίστες με αριθμούς κυκλοφορίας οχημάτων τα οποία διέρχονται από τα διόδια. Οι πινακίδες αυτές συλλέγονται μέσω των καμερών αναγνώρισης που λειτουργούν ήδη στους σταθμούς στο πλαίσιο του ηλεκτρονικού ελέγχου διοδίων. Τα στοιχεία μεταφέρονται στη Γενική Διεύθυνση Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης της ΑΔΕ, η οποία προχωρά σε αυτόματες διασταυρώσεις με τις διαθέσιμες βάσεις δεδομένων. Με αυτόν τον τρόπο ελέγχεται αν το όχημα έχει δηλωθεί σε ακινησία, το όχημα έχει πληρωμένα τέλη κυκλοφορίας, το όχημα έχει περάσει τεχνικό έλεγχο, κτέο δηλαδή, το όχημα είναι ασφαλισμένο όπως προβλέπεται από την νομοθεσία και σε περίπτωση που διαπιστωθεί ασυμφωνία, για παράδειγμα κυκλοφορία οχήματος που είναι δηλωμένο ως σε ακινησία, τότε αποστέλλεται ενημέρωση στον ιδιοκτήτη του οχήματος μέσω της πλατφόρμας MyADE. Ο πολίτης έχει προθεσμία 10 ημερών για να απαντήσει, να υποβάλει εξηγήσεις και να προσκομίσει αποδεικτικά στοιχεία εφόσον αυτά υπάρχουν. Τώρα τα πρόστιμα και οι διοικητικές κυρώσεις. Εφόσον ο ιδιοκτήτης δεν αντικρούσει τα στοιχεία ή δεν υπάρξει δικαιολογητική τεκμηρίωση, τότε προβλέπεται επιβολή προστίμων σύμφωνα με το ισχύον νομικό πλαίσιο. Πιο συγκεκριμένα, επιβάλλεται πρόστιμο 10.000 ευρώ για την πρώτη παράβαση και σε περίπτωση υποτροπής εντός πενταετίας το πρόστιμο αυξάνεται σε 30.000 ευρώ. Παράλληλα, προβλέπεται αφαίρεση της άδειας ικανότητας οδήγησης για 3 έτη. Επιπλέον, απαιτείται η άμεση καταβολή των τελών κυκλοφορίας τα οποία δεν πληρώθηκαν μαζί με το σχετικό πρόστιμο εκπρόθεσμης πληρωμής. Τα πρόστιμα καταχωρούνται αυτόματα στην προσωποποιημένη καρτέλα του φορολογούμενου και μπορούν να εξοφληθούν μέσω της υπηρεσίας TaxisNet. Η ΑΔΕ έχει επισημάνει ότι όλα τα δεδομένα που διακινούνται είναι κρυπτογραφημένα και η διαδικασία είναι απολύτως σύνομη με το Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων. Οι εταιρείες διοδίων δεν γνωρίζουν σε καμία φάση της διαδικασίας αν ένα όχημα είναι νόμιμο ή παράνομο, απλώς μεταβιβάζουν τον αριθμό πινακίδας προς επεξεργασία από τις δημόσιες αρχές. Η όλη διαδικασία εποπτεύεται από την Αρχή Προστασίας Δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα, ενώ οι πολίτες έχουν το δικαίωμα να ασκήσουν ένσταση, να ζητήσουν διοικητική επανεξέταση ή ακόμα και να απευθυνθούν στη δικαιοσύνη σε περίπτωση που θεωρούν ότι υπήρξε σφάλμα ή και αυθαιρεσία εις βάρος τους. Σύμφωνα με τις επίσημες ανακοινώσεις, το νέο σύστημα βρίσκεται ήδη σε φάση δοκιμών με τη συνεργασία των ιδιωτικών εταιριών διαχείρισης διοδίων αλλά και της ΑΔΕ. Από την 1η Οκτωβρίου του 2025, του τρέχοντος δηλαδή έτους, αναμένεται να εφαρμοστεί σε όλη τη χώρα. Στόχος του μέτρου, όπως αναφέρεται, είναι η αποτελεσματικότερη εποπτεία του στόλου οχημάτων, η ενίσχυση της διαφάνειας αλλά και η μείωση των περιπτώσεων κυκλοφορίας ανασφάλιστων ή τεχνικά επικίνδυνων οχημάτων. Η νέα αυτή πρωτοβουλία της ΑΔΕ συνιστά μία ακόμη προσπάθεια της πολιτείας να αξιοποιήσει ψηφιακά εργαλεία και διασταυρώσεις δεδομένων για την ενίσχυση της συμμόρφωσης αλλά και της οδικής ασφάλειας. Παράλληλα, ενισχύει την εποπτεία του κράτους επί των οχημάτων που κυκλοφορούν στο οδικό δίκτυο της χώρας και περιορίζει φαινόμενα παρατυπίας που σε πολλές περιπτώσεις συνδέονται και με σοβαρούς κινδύνους για την ανθρώπινη ζωή.
Το σύστημα αυτό αναμένεται να λειτουργήσει ως αποτρεπτικός μηχανισμός, προωθώντας την υπευθυνότητα και την έγκαιρη εκπλήρωση των υποχρεώσεων των πολιτών, χωρίς να προϋποθέτει φυσικό έλεγχο ή ακόμα και καταγγελία. Αντιθέτως, βασίζεται σε αυτοματοποιημένη συλλογή και αξιολόγηση στοιχείων, γεγονός που αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο οι ελληνικές αρχές επιτηρούν αλλά και επιβάλλουν την τήρηση των κανόνων στους δρόμους.